Είμαι σίγουρη ότι ξέρεις τη φράση «δεν πειράζει». Τι σημαίνει όμως το ρήμα «πειράζω» και πώς το χρησιμοποιούμε? Γεια σας αγαπημένοι μου! Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω 4 τρόπους να χρησιμοποιείτε σωστά το ρήμα πειράζει. Πειράζω σημαίνει ενοχλώ κάποιον, τον στεναχωρώ ή τον θυμώνω, τον εκνευρίζω. Για παράδειγμα, ποιος σε πείραξε, δηλαδή ποιος σε ενόχλησε, ποιος σε στεναχώρησε ή με πείραξε η συμπεριφορά του, δηλαδή με ενόχλησε η συμπεριφορά του, με στεναχώρησε. Επίσης, χρησιμοποιούμε το ρήμα πειράζει όταν κάτι, φαγητό, ποτό, το κάπνισμα, δεν ξέρω, δεν είναι καλό για την υγεία μας, για το σώμα μας, τη ψυχή μας, τον οργανισμό μας γενικότερα. Για παράδειγμα, τα γλυκά με πειράζουν στο στομάχι, δηλαδή όταν τρώω πολλά γλυκά πονάει το στομάχι μου. Με πείραξε το κρασί, δηλαδή ήπια πολύ κρασί και μέθησα ή έχω πονοκέφαλο. Ο πολύς καφές πειράζει τα νεύρα, δηλαδή αν πιείς πολύ καφέ μετά θα έχεις πολλά νεύρα. Και τέλος, η λέξη πειράζω μπορεί να σημαίνει αγγίζω κάποιον ή κάτι και τον ενοχλώ. Για παράδειγμα, μην πειράζεις το σκυλί, θα σε δαγκώσει. Μην πειράζεις τον υπολογιστή μου, τον χρειάζομαι. Επίσης, χρησιμοποιούμε τη λέξη πειράζει όταν θέλουμε να ζητήσουμε την άδεια για να κάνουμε κάτι. Για παράδειγμα, πειράζει να ακούσω μουσική, δηλαδή να ακούσω μουσική ή θα σε ενοχλήσω. Πειράζει να χρησιμοποιήσω τον υπολογιστή σου ή τον χρειάζεσαι. Θα ήθελα να γράψεις κάτω στα σχόλια περισσότερες φράσεις με το ρήμα πειράζει για να δω αν κατάλαβες το μάθημα. Λοιπόν, εμείς τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Γεια!